Γεια σου Νίκο. Γεια σου Ευθυμία. Μένεις εδώ στα Λουτρά Διψού? Ναι, ζω εδώ, σε ένα πανέμορφο μέρος γεμάτο με νερό. Τι ξέρεις να μας πεις για την ιστορία των ιαματικών νερών? Η ιστορία των ιαματικών νερών της Εδιψού χάνεται στα βάθη των αιώνων. Αρχαίοι Έλληνες, Ρωμαίοι και Βυζαντινοί τα χρησιμοποιούσαν για να θεραπεύσουν διάφορες ασθένειες. Τι θερμοκρασία έχει το νερό? Η θερμοκρασία στα νερά μπορεί να ξεπεράσει και τους 70 βαθμούς Κελσίου. Ξέρεις κάτι για τον Ηρακλή? Λένε ότι ακόμα και ο Ηρακλής, ο πιο δυνατός ήρωας της μυθολογίας, ερχόταν στην Εδιψό για να αναζωογονηθεί και να θεραπευτεί μετά από κάθε άθλο. Πολλοί άλλοι ήρωες και θεοί της αρχαιότητας επισκέφτηκαν τα Λουτρά για τις θεραπευτικές τους ιδιότητες. Πάμε να δεις. Η πέτρα Διψού έχει πολύ ωραία χρώματα. Η πηγή αυτή είναι γνωστή από την αρχαιότητα για τις θεραπευτικές της ιδιότητες. Το νερό έχει μια ιδιαίτερη μυρωδιά λόγω των θειούχων ενώσεων που περιέχει. Μυρίζει σαν αυγό. Σήμερα, χιλιάδες άνθρωποι έρχονται στα Λουτρά Διψού για να κάνουν μασάζ, μπάνιο και θεραπείες. Είναι πανέμορφα. Εγώ λατρεύω τα ιαματικά νερά της Εδιψού. Με κάνουν να νιώθω δυνατός, γεμάτος ενέργεια.